Πάμε για την ανατροπή. Πάμε για την ανατροπή. Έλα, τελευταίο. Μας βοηθήστε κι άλλοι. Πάμε tap τριανταφυλάκια. Άνα, καραπλωδέμουνα respect. Άντε, τελευταίο μάτς. Kenzie, it's 2-0. We need your help right now. Είμαστε 2-0. Πάμε. Πατήστε όλοι tap. Πάμε λίγο. Tap. Δεν μπορεί να έχουμε να βοηθάει μόνο. Πάμε όλοι μαζί. Let's go. Μπορεί και να το κερδίσουμε αυτό το game, να ξέρεις. Έλα, στάμου. Κάνε tap. Μην κοιτάς. Με κοιτάει, πήγε να μιλήσει. Let's go. Και τι κάνεις YouTuber, καλά. Πάμε λίγο, σπαμάρτε likes. Μπράβο, έτσι, να νικάμε. Από την αρχή, έτσι πρέπει. Πάμε. Και λίγα τριανταφυλάκια, παιδιά, πάμε όλοι μαζί, πάμε. Μπράβο, let's go. Πάμε λίγο. Παιδιά, έχουμε 2 νίκες, πάμε. Πάμε να του πάρουμε τις νίκες. Ναι. Έχουμε χάσει 2-0. Γεια σας, γεια σε όλους μαγκές. Πάμε λίγο. Let's go. It's our game now. Μάλλον. Όχι, άκουρα. Δεν πειράζει. Πάμε. Μύρτη τώρα, ευχαριστώ για το follow. Πάμε λίγο, μαγκές. Επειδή το καραφλοδέμονας δεν μπορεί, βάλτε τα δυνατά σας εσείς. Πάνε οι νίκες. Έλα, έφυγε ο δυνατός, μαγκές. Let's go. Αλλά ποτέ δεν ξέρετε, οπότε σπαμάρτε likes. Βόχτα. Πάμε. Δεν μπορεί, παιδί, άλλο άνθρωπος, τώρα τι να κάνει κι αυτός. Έκανε ήδη πολλά ο μάγκες, άλλους. Έχουμε 2 νίκες, παιδιά, είμαστε πολύ πίσω, πάμε. Καλά, Αναστασία. κάτι μπορεί να κάνει, δεν ξέρω, εγώ αυτός είναι τρελός. Δεν τελειώνει. Μια χαρά, βουλά. Αχ, Δινάρας, like. Βούλα, like. Πάμε λίγο, μάγκες. Όποιος θέλει gift, αλλιώς likes. Μπας και γίνει η ανατροπή. Πάμε, τον έχεις. Μπορεί. Τον έχεις, λέει. Δεν τον έχουμε, αλλά... Βασικά όχι, τον έχουμε, μάγκες, ξυπνάτε. Πάμε λίγο να γίνει η ανατροπή, να του πάρουμε τις 2 νίκες. Με έχει, Γκίφτερμαν, πού είσαι, ρε Γκίφτερμαν, με έχει παρατήσει και ο Γκίφτερμαν. Νίκο, live, ξαναβήκες. Μάγκες, τώρα πρέπει να γίνει λίγο έτσι. Νίκο, στείλε μου ίντσα, σε κάνω back μετά. Πάμε. Εδώ είμαστε. Ο Νίκος έφυγε. Δεν έχουμε, αλλά... Ο Νίκος έφυγε που λέει θα νικήσουμε. Έφυγε ο Νίκος. Οι 2. 4 άτομα, πού να τα βρούμε. Θέλουμε 4 τριαντάφυλλα, τώρα ένα ο καθένας. Μπορούμε να έχουμε δεύτερα, πάμε. Άννα, μπακάλα, άλλα 2 τριανταφυλάκια. Άλλα 2 τριανταφυλάκια. Άλλα 2. Άλλο 1. Καραπλωδέμονος, άλλο ένα τριαντάφυλλο κάποιος, παιδιά. Άννα Μπέλη Ντάνσερ προς το... Μ' αρέσει που λέει ο Νίκος θα νικήσουμε και έφυγε, πήγε από δίπλα. Άλλο ένα τριαντάφυλλο θέλουμε για το επί 2. Μάγκες, μόλις για το επί 2... Θα ζητάει ο Νίκος. Τώρα που θα πάρω το unfollow θα του πω εγώ. Άλλο ένα θέλουμε, ρε παιδιά. Περιμένετε, έχουμε 24 για ένα τριαντάφυλλο. Το πήρα. Αν εσύ έχεις στείλει, κάποιος που δεν έχει στείλει. Μάγκες, μόλις γη στείλτε, μόλις γη. Μπράβο ρε Μπρούνο. Το πιάσανε, πάμε τώρα. Μάγκες, όποιος μπορεί τώρα ποιος μπορεί κάτι να έχουμε 2 νίκες, παιδιά, πάμε να τον φάμε, πάμε. Νικολάη, πάμε. Ξεκίνησε το πηδίο, θέλουμε ένα καλό δώρο στο πηδίο, πάμε. Μάγκες, είναι διπλά, ξυπνάτε. Τώρα. Κέντζι, τώρα, something big. Ένα καλό δώρο στο πηδίο θέλουμε τουλάχιστον. Ναι, Κέντζι, let's go. Κέντζι. Μάγκες, πάμε λίγο επιστροφή. Παιδιά, τόσο βουνά έχω εδώ μέσα, πάμε. Προς το γαμπό, πάμε, Κέντζι. Thank you. Παιδιά, πού είσαι στο πηδίο, πάμε. Κέντζι. Πάμε. Είναι επί 2, είναι επί 2. It's double, let's go. Τι κάνουμε στο επί 2, ξυπνήστε λίγο ρε παιδιά. Πάμε 1000 points, πρέπει να το γυρίσουμε για τα καλά αυτή τη στιγμή. 2 νίκες, πάμε ρε παιδιά, ένα καλό δώρο στο επί 2 θέλουμε. Let's go. Κέντζι, πάμε λίγο. 9, 8, 7. Double points, something big now. Now. Πάμε. Νίκο! Μπράβο ρε που δεν μπορείς. Νίκο, ευχαριστώ Κέντζι, thank you so much. Πήγαμε ένα καπανό πολύ κοντά, προσέχτε. Έχουμε 20 δεύτερα, προσέχτε. Ελεύθερα παιδιά, βοηθήστε οι άλλοι. Έλα, ξέμειναν οι δικοί μου, δεν έχει. Ναι, καλά.
Παιδιά, είμαστε πολύ κοντά. Προσέχτε και ένας 10 δεύτερα έχουμε. Προσέχτε. Κέντζι. Προσέχτε, πάμε να μας παίρνετε. Πάμε. Κέντζι. Πάμε λίγο ακόμα. Νίκο. Ναι. It was a good match. Καλώς. 2-1. Πες να το πάμε ή τέλος?